Είμαστε στην ενότητα 1-1, σελίδα 22, β ομάδα, άσκηση 7, το πρώτο υποερώτημα. Στην συγκεκριμένη άσκηση ζητάει να βρούμε για τις διάφορες τιμές του α τα κοινά σημεία των δύο ευθειών. Άρα αυτό που ουσιαστικά καλούμαστε να κάνουμε είναι να λύσουμε το σύστημα των δύο ευθειών και να δούμε ποια είναι τα κοινά σημεία των δύο ευθειών που δίνονται. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι θα υπάρξει μια διερεύνηση κατά τη διαδικασία της επίλυσης, γιατί υπάρχει μεταβλητή α και στις δύο εξισώσεις. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την άσκηση, να δούμε τι ακριβώς έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Άρα ξεκινάμε υπολογίζοντας πρώτα την ορίζουσα ντε του συστήματος, όπου αποτελείται από τα στοιχεία α1 που είναι οι συντελεστές της χ μεταβλητής και 1α που είναι οι συντελεστές της ψ μεταβλητής, οπότε υπολογίζοντας χιαστή τα πρώτα στοιχεία της πρώτης διαγωνίου θα έχουμε α τετράγωνο μείον 1. Αυτή είναι η ντε ορίζουσα. Πάμε να υπολογίσουμε την ντε χ ορίζουσα. Τώρα, η ντε χ ορίζουσα θα προκύψει ως εξής. Στην στήλη των χ θα μπουν οι σταθεροί όροι. Οι σταθεροί όροι είναι α τετράγωνο και 1 και 1α παραμένει η ίδια διαδικασία. Άρα πάμε λοιπόν να υπολογίσουμε τη συγκεκριμένη ορίζουσα α τρίτης μείον 1, η οποία αν θέλετε μπορούμε να κάνουμε την ταυτότητα, η οποία γίνεται α μείον 1, α τετράγωνο συν α συν 1. Πάμε να υπολογίσουμε και την ντε ψ ορίζουσα, η οποία θα υπολογιστεί ως εξής. Στην αρχική ορίζουσα ντε αρκεί στην στήλη των ψ να μπουν οι σταθεροί όροι, α τετράγωνο και 1. Οπότε τώρα αν υπολογίσουμε την ορίζουσα, αυτό κάνει α μείον α τετράγωνο. Ας κάνουμε παραγοντοποίηση, ενδεχομένως να χρειαστεί αργότερα. Κοινός παράγοντας το α και από τους δύο και έχουμε 1 μείον α. Τώρα, αφού έχουμε υπολογίσει και τις τρεις ορίζουσες του συστήματος, αρκεί τώρα να ξεκινήσει η διερεύνηση. Η διερεύνηση ξεκινάει ως εξής. Πρώτη υπόθεση λοιπόν που θα κάνουμε είναι η εξής. Αν το ντε είναι διαφορετικό από το 0, τότε θα δούμε αυτό τι σημαίνει. Τότε η λύση θα είναι το ζεύγος χ, ψ που θα αποτελείται από το ντε χ προς ντε, ντε ψ προς ντε. Πάμε να δούμε τι σημαίνει αυτό εδώ. Το γεγονός, αν το ντε είναι διαφορετικό από το 0, ισοδύναμα. Το ντε έχει υπολογιστεί ως εξής. Έχει υπολογιστεί ως α συν 1 επί το α μείον 1 διαφορετικό από το 0. Δηλαδή, ουσιαστικά έχουμε ότι αν το α θα είναι διαφορετικό από το 1 και το α διαφορετικό από το μείον 1, τότε η λύση θα δίνεται από αυτό εδώ πέρα το ζευγάρι, όπου εμείς καλούμαστε απευθείας να κάνουμε αντικατάσταση. Το ντε χ υπολογίστηκε ως α μείον 1 επί α τετράγωνο συν α συν 1 διά το α συν 1 επί το α μείον 1 που είναι η ντε ορίζουσα, και το ντε ψ υπολογίστηκε ως α επί 1 μείον α προς α συν 1 επί το α μείον 1. Όπου ουσιαστικά τώρα μπορούν να γίνουν οι απλοποιήσεις, το α μείον 1 με το α μείον 1. Γι' αυτό το λόγο πήραμε και τους περιορισμούς, για να μπορέσουν να υπάρξουν οι ποσότητες στους παρονομαστές και για να γίνουν οι απλοποιήσεις. Όπου τώρα το 1 μείον α με το α μείον 1 απλοποιούνται, αλλά μένει 1 μείον 1 στον αριθμητή. Άρα επομένως το κοινό σημείο θα προκύπτει ως α τετράγωνο συν α συν 1 προς α συν 1, μείον α από το μείον 1 που έχει μείνει και το α προς α συν 1. Αυτό λοιπόν θα είναι το ζευγάρι των λύσεων στην περίπτωση που η ορίζουσα ντε θα είναι διαφορετική από το 0. Γιατί ξέρουμε ότι όταν η ορίζουσα ντε είναι διαφορετική από το 0, τότε το σύστημά μας έχει μοναδική λύση. Πάμε να δούμε τώρα, συνεχίζοντας τη διερεύνηση, τι συμβαίνει αν το ντε είναι 0. Άρα το επόμενο βήμα που πρέπει να εξετάσουμε είναι το εξής. Αν το ντε είναι ίσο με το 0, τότε για να δούμε τι συμβαίνει.
τότε το σύστημα θα είναι ή αόριστο, δηλαδή ή θα έχει άπειρο πλήθος λύσεων, ή θα είναι αδύνατο. Άρα δηλαδή από εδώ βγάζουμε δύο συμπεράσματα. Τότε ή θα έχουμε το σύστημα αδύνατο, ωραία, ή θα έχει άπειρο πλήθος λύσεων. Πώς θα εξεταστεί η κάθε μία περίπτωση? Θα εξεταστεί ως εξής. Αν το D είναι ίσο με το 0, αυτό μεταφράζεται ως εξής. Το D έχει υπολογιστεί ως η ποσότητα α συν 1 επί το α μείον 1. Αυτό αν κάνει 0, ισοδύναμα, σημαίνει ότι το α θα κάνει μείον 1 ή το α θα κάνει 1. Και αρκεί εμείς να εξετάσουμε για τις δύο τιμές του α, το μείον 1 και το 1, τι συμβαίνει με το σύστημά μας. Πάμε λοιπόν για την πρώτη. Όταν λοιπόν το α γίνει μείον 1, για α ίσον μείον 1, τότε τι κάνουμε? Επιστρέφουμε στο σύστημά μας, στο αρχικό σύστημα και κάνουμε μία αντικατάσταση, βάζουμε δηλαδή όπου α το μείον 1. Οπότε το σύστημα που θα προκύψει θα είναι μείον χ συν ψ ίσον με 1 και χ συν ψ συν μείον 1 επί το ψ, αυτό θα κάνει 1. Ισοδύναμα, αν κάνουμε τις πράξεις, θα έχουμε μείον χ συν ψ ίσον με 1, χ μείον ψ ίσον με 1. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι εξισώσεις είναι πολύ κοντά η μία με την άλλη, αρκεί να πολλαπλασιάσουμε την δεύτερη εξίσωση με το μείον 1, οπότε ισοδύναμα θα έχουμε το εξής. Μείον χ συν ψ ίσον με 1, ενώ εδώ θα έχουμε μείον χ συν ψ ίσον με μείον 1, όπου αυτό είναι αδύνατο να συμβεί. Για να το εξετάσουμε γιατί. Δεν μπορούν τα δύο πρώτα μέλη των εξισώσεων να είναι ίσα και τα δεύτερα μέλη να μην είναι ίσα μεταξύ τους. Ενώ δηλαδή τα πρώτα μέλη των δύο εξισώσεων είναι ίσα μεταξύ τους, τα δεύτερα μέλη δεν είναι ίσα μεταξύ τους. Αυτό φυσικά μας οδηγεί σε ένα σύστημα το οποίο είναι αδύνατο. Άρα λοιπόν όταν το α πάρει την τιμή μείον 1, το σύστημά μας θα καταλήγει αδύνατο. Απομένει η τελευταία τιμή του α. Για α ίσον 1 λοιπόν, για α ίσον 1, τότε πηγαίνουμε στο αρχικό μας σύστημα και κάνουμε αντικατάσταση. Το σύστημα που θα προκύψει θα είναι χ συν ψ ίσον με 1, χ συν ψ ίσον με 1. Εδώ αντιλαμβάνεστε το εξής. Ενώ τα πρώτα μέλη είναι ίσα, παρατηρούμε ότι και τα δεύτερα μέλη είναι ίσα. Άρα, το σύστημα έχει άπειρο πλήθος λύσεων. Ωραία. Για να δούμε πώς θα προκύψει αυτό το άπειρο πλήθος. Τι κάνουμε? Έχουμε δώσει τη συγκεκριμένη μεθοδολογία. Θέτουμε το χ ως k. Τότε, σε μία από τις δύο εξισώσεις λύνουμε ως προς ψ. Το ψ εδώ θα είναι ίσο με 1 μείον χ. Ναι, αλλά αφού το χ τέθηκε ως k, τότε το ψ λοιπόν θα είναι ίσο με 1 μείον k. Άρα, το ζευγάρι των άπειρων λύσεων θα είναι k, 1 μείον k, όπου το k θα είναι οποιοσδήποτε πραγματικός αριθμός. Και έτσι έχουμε βρει και το άπειρο πλήθος των λύσεων στην περίπτωση που το σύστημά μας βγαίνει αόριστο, δηλαδή έχει άπειρο πλήθος λύσεων.